Γεια σας. Another day, another save. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο αυτού του καναλιού. Σημερινό setup. Σήμερα έχουμε ένα σαπούνι που μόλις ήρθε στην ελληνική αγορά. Αλλά ας ξεκινήσουμε πρώτα από το πινέλο. Το νέο μου αγαπημένο συνθετικό, το Star Wise της Phoenix Artisan. Το οποίο μου θυμίζει πύργο στο σκάκι. Δεν ξέρω γιατί, την πρώτη μου που το είδα. Λεπιδίτσα. Έχουμε την Blackbird, μηχανή μάλλον, μαζί με την Strange Red, πάλι της Phoenix Artisan. Και σαπούνι έχουμε from I don't know which city, California. Havana. Από Moon Soaps. Το άρωμα θα το περιέγραφα ανδρικό καλοκαιρινό. Εσπεριδοειδή, ταμπάκο, πιπέρι μου βγάζει εμένα έντονο. Βανίλια και βέτιβερ. Ωραίο, ωραίο. Και ακόμα περισσότερο πιπέρι μου βγάζει το μπαλμ τους, το Χαβάνα. Η Moon Shop, μια εταιρεία που ήρθε τώρα τελευταία, ουσιαστικά πριν 2 μέρες στην Ελλάδα. Αχ, τώρα μου άρεσε πάρα πολύ. Έχω ακούσει καλά λόγια, αλλά βέβαια ό,τι λόγια και πολλά σαπούνια έχω ακούσει καλά λόγια και όταν το δοκίμασα εγώ, δεν μου άρεσαν καθόλου. Θα δούμε. Πάντα είμαι λίγο σκεπτικιστής όταν δοκιμάζω σαπούνια. Όσο καλά λόγια και να έχω ακούσει, όταν τα πιάνω στα χέρια μου για να το δοκιμάσω, είναι σαν να έχω ακούσει τα χειρότερα λόγια. Και ειδικά όσο καλύτερα λόγια ακούω, τόσο περισσότερες απαιτήσεις έχω από αυτό το τσαπούνι. Και όταν δεν τις πληρώνω, τα σβήνω εντελώς από το χάρτη. Λοιπόν, κάτι άλλο για αυτά τα σαπούνια. Αυτά τα σαπούνια έχουν μια ιδιαιτερότητα. Σχεδόν όλα έχουν διαφορετικές βάσεις μεταξύ τους. Προσέχετε το αυτό. Όταν αγοράζετε, δηλαδή το Havana έχει την ίδια βάση με το Trade Winds, την Tropical, όπως την αναφέρουν. Που σημαίνει ότι το αμαρέτο ή το old school ή το σορέντα μου το πάρω στα χέρια μου μπορεί να μην είναι το ίδιο σαπούνι, να μην έχει την ίδια συμπεριφορά. Από ό,τι είδα είναι όλα τα low based βέβαια. Havana και Trade Winds είναι η tropical base, η οποία έχει πρώτο συστατικό το ελεφίνικα, το coconut oil. Ελοκαρίδας. Και έχει μέσα και palm oil, το οποίο βέβαια το λέει ότι είναι βιολογικό palm oil, ότι δεν είναι από τα δάση που καταστρέφουν για palm oil και τέτοια. Δεν είμαι ειδικός, δεν μπορώ να ξέρω. Μετά, το Sorrento με το old school έχουν παραπλήσια βάση, αλλά το Sorrento είναι full tallow. Έχει extra tallow από ό,τι έχει το old school. Και μετά τα υπόλοιπα, οι βάσεις τους μοιάζουν αλλά αλλάζουν. Δηλαδή κάποια έχουν απόσταγμα εκχύλισμα στα φιλιού μέσα, κάτι τέτοια συστατικά, τα οποία και ένα πολύ μικρό συστατικό μπορεί να αλλάξει τη συμπεριφορά του σαπουνιού. Οπότε έχετε λίγο το νου σας, ότι αν πάρετε το Union π.χ. και σας αρέσει, δεν σημαίνει ότι το Sorrento θα σας αρέσει το ίδιο. Γι' αυτό, δηλαδή, ουσιαστικά είναι διαφορετικά σαπουνάκια. Τώρα, από αρώματα, αυτά που μου άρεσαν εμένα, δεν ξέρω γιατί, είναι αυτά που τη βάζει. Μ' άρεσε το Trend Winds και το Havana και τελικά προτίμησα το... Με κέρδισε πιο πολύ το Havana γιατί βγάζει αυτό το πιπέρι μέσα. Το οποίο εμένα μου αρέσουν τα λίγο spicy και μου φαίνεται θα είναι πολύ ωραίο για το καλοκαιράκι αυτό. Επίσης, τα μπαλμ τους
αλλά έχουν μενθολί και άλλα όχι. Οπότε, όσοι δεν θέλετε μενθολί, τσεκάρετε πρώτα συστατικά τον μπαλμ και μετά μην πάρετε δηλαδή. Το Άβανα έχει μενθολί. Το Σορέντο μου φαίνεται δεν έχει μενθολί. Οπότε, λίγο δείτε τα συστατικά πρώτα, το γράφουν και όλα στο site τους, άμα μπείτε στο Moon Soups. Γράφουν ποια περιέχουν μενθόλη και ποια όχι. Οπότε τσεκάρετε το και αυτό για να είστε 100% σίγουροι. Λοιπόν, βρέχουμε το πρόσωπο και ξεκινάμε. Ήρθε η ώρα. Επίσης είναι και γενναία ποσότητα. 170 γραμμάρια. Και μου αρέσει και το artwork που έχουν οι ετικέτες τους. Είναι πολύ ωραίο. Έτσι βγάζει αυτό το, την ολτσκουλιά. Ας φορτώσουμε λίγο παραπάνω. Είναι η πρώτη φορά που χρησιμοποιώνω. Δεν έχω καθόλου ιδέα πώς θα συμπεριφερθεί. Το πολύ πολύ να του βάλουμε λίγο νεράκι. Το μπολ θα το προτιμούσα ένα κλικ πιο φαρδί για να είναι πιο άνετο το φόρτωμα από μέσα, γιατί είμαι φαν του να φορτώνω από μέσα. Έχω καλύτερο έλεγχο του αφρού. Στο μπολ δεν μ' αρέσει τόσο ο έλεγχος που έχω στον αφρό. Στο πρόσωπο θεωρώ ότι έχω καλύτερο έλεγχο. Άσε που το δουλεύεις και πάνω στα γένια. Από εμφάνιση αφρού πάμε καλά. Πάμε πολύ καλά. Από εμφάνιση. Πολύ εύκολο στη χρήση. Πάρα πολύ εύκολο. Αφρός όπως μου αρέσει αυτό το... Δεν θέλω πολύ υδάρι αφρό. Ο υδωρής αφρός είναι κυρίως για αυτούς που δουλεύουν σαβέτες, που θέλουν κλίστριμα. Εγώ που δουλεύω επιθετικά ξηράφια, θέλω με γλίστρα, γιατί άμα μου κολλήσει το ξηράφι θα με σφάξει, αλλά θέλω και προστασία αρκετή. Και από προστασία, από ό,τι φαίνεται, είμαστε σε καλό δρόμο. Να δούμε, γιατί η φαβορίτα μου πάει λάθος. Εν τω μεταξύ, έτσι πως έχω στημένο
το κινητό εδώ, πρέπει να πηγαίνω λίγο δεξιά-αριστερά για να μπορώ να βλέπω. Αυτές οι μπλούζες. Ξύρισμα και πλήσιμο. Ωραίο, μ' άρεσε η αίσθησή του. Μ' άρεσε. Ας σε πληθώ. Που γίνει. Και ας πάμε για ένα δεύτερο χέρι. Το άρωμα του μου αρέσει. Είναι μέσα στα γούστα μου. Μ' αρέσουν τα spicy αρώματα και τα σπεριδοειδή. Και... αυτό τα συνδυάζει και τα δύο. Κλείστα και προστασία πάνε πολύ καλά. Εξαιρετικό. Εξαιρετικό. Δεν ξέρω, σήμερα μου βγήκε πολύ βαθύ, πάρα πολύ βαθύ το ξύρισμα με δύο περάσματα. Θα δοκιμάσω να κάνω και ένα τρίτο. Ψιλοάχιστο το βλέπω, αλλά θέλω να δοκιμάσω το τσακούνι σε θέμα προστασίας. Ξεπλένομαι και επιστρέφω. Τρίτο χέρι. Τώρα ένα ελαφρύ πέρασμα για να έχουμε, να χρειαζόμαστε όγκο, μια και είμαστε σχεδόν ξυρισμένοι. Οχ, οχ.
Λοιπόν, έχουμε και γλίστρημα και μικροδιορθώσεις χωρίς να βάλεις σαπούνι πάνω. Αν θες να κάνεις buffing, δηλαδή, βολεύει. Nice. Ξεπλένομαι και έρχομαι πίσω. Ξεπληθήκαμε, αλλά δεν σκουπιστήκαμε καλά. Γιατί η εταιρεία λέει ότι το μπάνιο να το βάζεις με υγρά χέρια και υγρό πρόσωπο. Το μπέρν είναι σχεδόν γάλα. Αν και δεν είμαι μεγάλος φαν το μπέρν, αυτό το πήρα γιατί το άρωμά του το σπάις μ' άρεσε πάρα πολύ. Αχ, και μενθόλι. Την νιώθεις. Δροσερά. Α, θα είναι ωραίο για το καλοκαιράκι αυτό. Μ' άρεσε. Λοιπόν, το σαπούνι. Είχα ακούσει καλά λόγια και όντως είχαν δίκιο. Μ' άρεσε. Πρώτη εντύπωση ήταν πάρα πολύ καλή. Πάρα πολύ καλή. Θα δοκιμαστεί και θα ξαναδοκιμαστεί. Θα κοιτάξω αν μπορέσω να δοκιμάσω και τις υπόλοιπες φόρμουλες. Αλλά η συγκεκριμένη μ' άρεσε πάρα πολύ. Γλίστρα, προστασία, post-save, φαίνεται καλό, ειδικά με το συνδυασμό του μπαν, φαίνεται πολύ καλό το post-save. Μ' αρέσει η μενθόλη του που τσιμπάει, μ' αρέσει πάρα πολύ. Το άρωμά του μ' άρεσε. Πεντάδα. Δεν ξέρω πάνω που είμαι έτοιμος να βγάλω την πεντάδα. Πρέπει να περιμένω λίγο ακόμα, να το δοκιμάσω μερικές φορές για να σιγουρευτώ. Ένα πολύ ωραίο σαπούνι και σε πολύ καλή τιμή σχετικά. Δηλαδή δεν φτάνει το 30, σε καμία περίπτωση είναι λίγο πάνω από τα 20 και με ποσότητα στα 170. Τίμιο. Τώρα για πεντάδα δεν ξέρω, αλλά από θέμα τιμής απόδοση είναι πολύ τίμιο σαπούνι. Πάρα πολύ τίμιο. Μ' άρεσε. Μ' άρεσε πάρα πολύ. Ωραία είναι. Όταν κάνεις καλό ξύρισμα, σου φτιάχνει και η διάθεση. Πολύ ωραίο. Λοιπόν, αυτά από μένα. Με Moon Soap σήμερα, Αβάνα. Τελικά, όντως πάμε στο φεγγάρι για μάγια μου κάνες και όχι στο χάρτινο το φεγγαράκι, μιας και μια πολύ καλό σαπούνι. Λοιπόν, αυτά από μένα. Like, subscribe και τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Γεια σας!